Πάμε. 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 Μπράβο. Εκεί. Το πιο ψηλό σημείο. Άρα κάτω τα πόδια. Πάμε. Για φόρκα. Πάμε Γιώργο. Πάμε πάνω. Μπράβο. Αυτό είναι. Πάμε. Ανοιχτό το πρόσωπο της ρακέτας. Νωρίτερα. Όχι. Μικρή κίνηση. Εκεί. Αυτό ήταν ωραίο. Εκεί. Πάμε. Εκεί. Πάμε. Εκεί. Πάμε. Ωραία. Έλα. Πάμε. Μπράβο. Θέλω μία δεξιά, μία αριστερά όπως το κάνεις. Έλα, δεν έχει νόημα να κλείσεις. Πάμε. Εκεί. Ωραία. Ωραία. Πάμε. Άλλες δύο. Οπ. Πάμε. Μπράβο. Βαθιά η μπάλα. Πάμε. Έλα. Πάμε. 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 Έλα. Πάμε. Πάμε. Βάλε την μπάλα εκεί πέρα που σου είπα. Ωραία. Μην κάνεις μεγάλη κίνηση. Στοπ στο τάτσι. Τάκ. Πάμε. Πάτα. Πάτα. Μπράβο. Πάτα. Πάτα. Μικρή κίνηση. Πάτα. Μπράβο. Όχι ρε. Έχει μπάλα και δεν κάνει. Απλώς Γιώργο, σας αφήνω λίγο πιο ελεύθερος τώρα στην αρχή. Ναι. Και μετά θα έχουμε πάντα με στόχο, μικρή διαγώνιο, μεγάλη. Όσο πλησιάζετε, πάμε. Έλα, παίξε down the line καλύτερα. Αλήθεια. Αλήθεια. Όσο μπορείς. Πάμε. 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 Πάτα. Ωραία. Μπράβο ρε Γιώργο. Αυτό ήταν πολύ ωραίο. Άστε λίγο να κινηθεί προς το σημείο που σου Μπράβο. Τέλειο. Πάμε. Γιάκη. Sorry. Ναι. Αυτό είναι. Πάμε, έλα, άλλες Πάμε. τρεις. Πάτα. Είναι αργό. Ωραία. Πάμε. Έλα, εδώ το μάτι. Γιάννη, Πάμε. Ναι. Κοίνα. Μπράβο Γιώργο. Αυτό είναι, ναι. Ωραία. Πάμε. Ωραία. Άλλες δύο παλιές. Καλό είναι. Σωστό είναι. Αλλά κλείσε. Hop. Πάμε άλλη μία. Κλείνεις. Μπράβο ρε.